Τα συνεχή στραβοπατήματα εντός και εκτός έδρας της ΑΕΛ στο πρωτάθλημα δεν αφήνουν περιθώρια στους παίκτες των Βυσσινή για άλλες βαθμολογικές απώλειες. Αυτό φάνηκε από τις δηλώσεις του προπονητή της Λαρισινής ομάδας Γιάννη Παπακώστα στην καθιερωμένη εβδομαδιαία συνέντευξη τύπου. Τώρα έχετε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που και ο αντίπαλος κυνηγάει βαθμούς, όπως και εμείς. Είμαστε πάρα πολύ συγκεντρωμένοι και έτοιμοι για αυτό το παιχνίδι και πιστεύω ότι θα είναι ένα διαφορετικό παιχνίδι από τα προηγούμενα τέσσερα. Ένα παιχνίδι που, έχοντας την απαραίτητη συγκέντρωση, θα μπορέσουμε να πάρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε, έτσι για να επαναφέρουμε την ηρεμία και για να δουλέψουμε ακόμα καλύτερα και να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο τους ποδοσφαιριστές στις 15 μέρες που απομένουν. Ο τεχνικός των Βυσσινή αναφέρθηκε όπως ήταν αναμενόμενο και στην αδυναμία που παρουσιάζει μέχρι στιγμής η ομάδα στο πρωτάθλημα όσον αφορά το σκοράρισμα. Επειδή έχουμε υψηλούς στόχους και έχουμε υψηλές προσδοκίες, όλα τα παιχνίδια είναι καθοριστικά. Όπως ήταν το προηγούμενο, όπως θα είναι και το επόμενο μετά τον Πανσεραϊκό. Για μας είναι εξίσου σημαντικό αυτό το παιχνίδι. Πρέπει αυτό το παιχνίδι, όπως και όλα τα άλλα, να τα αντιμετωπίζουμε με την οτροπία αυτή που προσπαθούμε να περάσουμε στην ομάδα με την κυριαρχία μέσα στον αγωνιστικό χώρο, αλλά πρέπει να προσθέσουμε οπωσδήποτε την αποτελεσματικότητα. Δεν είναι δυνατόν να έχεις ευστοχία μία στις 30 προσπάθειες. Είναι αδιανόητο στο ποδόσφαιρο. Πρέπει να δημιουργήσεις λιγότερες, αλλά πρέπει να είσαι πιο εύστοχος στην τελική προσπάθεια. Η αναμέτρηση στις Σέρες με αντίπαλο τον Πανσεραϊκό την Κυριακή έχει πάρει χαρακτήρα τελικού για τους Βυσσινοί, ενώ τα προβλήματα τραυματισμών που έχει να αντιμετωπίσει ο Γιάννης Παπακώστας είναι αρκετά. Τα τραυματισμών, αυτός που είναι εκτός μάχης είναι ο Μακίνο, λόγω μιας θυλάσσης στον προσαγωγό, και θα κριθεί η συμμετοχή του Κανόμπιο με την μέχρι το Σάββατο. Και του Βελάσκα.